για τον Άρη στο 6ο λεπτό των καθυστερήσεων. Εκτελείται, Φαμπιάνο και Βαγιά, γκολ! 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 Του το είπα, γκολ! Γκολ! Ισμέτ, γκολ! Ο Βαμπιάνο το έβαλε. Ναι ρε φίλε! Ναι ρε φίλε! Ναι ρε φίλε! Το άξιζε ο Άρης τον γκολ με βάση τις πάρα πολλές ευκαιρίες στο τελευταίο τέταρτο. Ναι ρε φίλε! Έχω παίξει μετά. Εδώ.